Το αποτέλεσμα που μας δώσατε και οι 4 σήμερα μας άφησε άφωνος. Από πολλές έννοιες. Κωνσταντίνε, έκανες ένα πιάτο αρκετά εμφανίσιμο, πολύ κοντά σε αυτό του Θοδωρή. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και η ισορροπία που είχε στις γεύσεις και στα μυρωδικά. Το πώς έψησες το ρύζι ήταν πολύ σωστό. Και σήμερα πραγματικά έκανες πάρα πολύ καλή δουλειά. Ευχαριστώ. Χρήστο, ο Θοδωρής έκανε ένα πολύ έξυπνο κόλπο σήμερα. Έπαιξε με το κλισέ που θέλει τα παιδιά να μην αγαπούν το σπανακόριζο, πράγμα που δεν είναι και τόσο αλήθεια βέβαια. Έφτιαξε ένα παραμυθένιο πιάτο για να σας συμφιλιώσει μαζί του. Εσύ κατάφερες αυτό το παραμυθένιο πιάτο να το κάνεις και πεντανόστιμο. Η νοστιμιά ξαναβρήκε το δρόμο της μετά την περασμένη σου κακή δοκιμασία. Κάτια, δυσκολεύεται κανείς να πιστέψει ότι ένα παιδί της ηλικίας σου μπορεί να οργανωθεί, να δουλέψει και να καταφέρει να πετύχει ένα αποτέλεσμα όπως ήταν αυτό που έφερες μπροστά μας. Αντζελίνα, το δικό σου το πιάτο. Εμφανισιακά ήταν καρμπόν με αυτό του Θοδωρή. Ίδια ποσότητα μυρωδικών, ίδιο στήσιμο με τα μανιτάρια, σωστά βαλμένα τα ντότς από το γιαούρτι. Μου έκανε εντύπωση όλο το στήσιμο. Και μετά περάσαμε στη γεύση. Ολοκληρωμένη. Σωστή και μεστή. Η αγωνία όσο πάει και κορυφώνεται. Περιμένω πώς και πώς να ανέβει στον εξώστη πρώτη η Αντζελίνα. Εγώ την πλευρά μου θα ήθελα να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που ήμουν σήμερα μαζί σας και γνώρισα τα παιδιά. Αλλά είμαι περισσότερο χαρούμενος που τους είδα να μαγειρεύουν ένα πιάτο που για μένα είναι από τα αγαπημένα μου. Πραγματικά δεν είχα σκεφτεί ποτέ πώς μπορεί να μαγειρεύσει ένα παιδί σε αυτές τις ηλικίες. Ήταν απίστευτη εμπειρία για μένα. Χαίρομαι πολύ που γνώρισα όλα τα παιδιά και τους εύχομαι καλή συνέχεια και στο διαγωνισμό αλλά και γενικά. Αυτό το μάτς πιστεύω ότι θα κρυθεί στα πέναλτι. Τώρα τα νικητήρια γκολ πιστεύω ότι θα τα βάλει ο Σουρές και ο Σπανίτης. Παιδιά, αφού ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Θοδωρή που ήρθε και μαγείρεψε για σας, ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στο όχι τόσο ευχάριστο κομμάτι αυτής της διαδικασίας. Πραγματικά αυτή τη στιγμή τα πόδια μου τρέμουνε. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Πιστεύω με αυτά που άκουσα ότι τα έχω πάει αρκετά καλά. Αλλά επειδή όλοι άκουσαν πάρα πολύ καλά λόγια, πραγματικά δεν ξέρω τι να περιμένω. Παιδιά, σήμερα δεν θα αποχωρήσουν 2 από το παιχνίδι. Να αποχωρήσουν 3. Όχι ρε φίλε. Σήμερα δεν θα αποχωρήσει κανείς από το παιχνίδι. Γιατί έχετε ισοπαλία. Τα πιάτα σας συγκέντρωσαν ακριβώς την ίδια βαθμολογία. Κάποιοι από εμάς βαθμολόγησαν διαφορετικά το κάθε πιάτο, αλλά όταν συγκεντρώθηκε η βαθμολογία του κάθε πιάτου, ο βαθμός ήταν ακριβώς ο ίδιος. Και με αυτό το δεδομένο δεν μπορούμε να διώξουμε κάποιον από το παιχνίδι. Οι κανόνες του παιχνιδιού, παιδιά, λένε ότι όταν υπάρχει ισοπαλία δεν αποχωρεί κανείς από το παιχνίδι. Κοινώς τη γλιτώσατε.